η μουσική, ο χορός, η φωτογραφία. Το πρώτο μου μουσικό άκουσμα υποθέτω πως ήταν εκείνο το γλυκό νανούρισμα της μάνας μου όταν προσπαθούσε να με κοιμήσει. «Έλα ύπνε πάρτο μου και αποκοιμησέτο μου». Και η πρώτη μου χορευτική εμπειρία το ταχτάρισμα στα γόνατα του πατέρα μου. Η δε πρώτη μου εικόνα πρέπει να ήταν αυτή του ας πούμε υπέροχου κόσμου που φυσικό το λόγο δεν μπόρεσα να φωτογραφίσω, αλλά αποθηκεύτηκε μέσα μου για πάντα με τα μάτια της αθωότητας. Ο καιρός κύλησε γρήγορα και όταν άκουσα για πρώτη φορά την εισαγωγή από τις συλφίδες του Σοπέν, ανακάλυψα το πόσο έμοιαζε με το γλυκό εκείνο νανούρισμα της μάνας μου. Απλά η μαγεία της μουσικής είχε γίνει με έντεχνο τρόπο, έτσι ώστε πάνω στο υπέροχο μοτίβο της να χορέψουν χορευτές και μπαλαρίνες. Τώρα όμως είχα τον τρόπο να κρατήσω τις όμορφες αυτές εικόνες. Είχα τη φωτογραφική μου μηχανή. Καταγράφοντας λοιπόν τις κινήσεις των χορευτών, είχα πάντα κατά νου να δώσω στον μέσο και όχι απαραίτητα ειδικό επισκέπτη μιας έκθεσης την ατμόσφαιρα και το χρώμα μιας παράστασης για την οποία δεν είναι υποχρεωμένος να γνωρίζει το περιεχόμενο της χορογραφίας, αλλά να έχει τη δυνατότητα να προσεγγίζει τις φωτογραφίες με όποια ερεθίσματα και συναισθήματα του προκαλεί η εικόνα και η μουσική. Με άλλα λόγια, έπρεπε ο φακός να ακολουθήσει ή να παρακολουθήσει και να προσεγγίσει με ή χωρίς φωτογραφικούς κανόνες τη μουσική που με τον καταλυτικό της ρόλο δεν συνοδεύει απλά τις εικόνες, αλλά τους προσθέτει δύναμη και βάθος και καταργεί λεζάντες και κείμενα. Και όσο πιο ισχυρή είναι αυτή η σχέση αλληλοϊποστήριξης, τόσο βοηθά τον θεατή να βυθιστεί και να ταξιδέψει στο δικό του κόσμο που διαμορφώνεται μέσα του ανάλογα με την ποικιλία και την ένταση των συναισθημάτων του. Αν έπρεπε λοιπόν να επιλέξω ανάμεσα στη μουσική, το χορό και τη φωτογραφία, θα επέλεγα και τις τρεις τέχνες. Η μουσική με μαγεύει, ο χορός με ενθουσιάζει και η φωτογραφία με λυτρώνει.